Γεια σας παιδιά, γεια μας εδώ και σήμερα θα κάνω το πρώτο βιντεάκι μου στο YouTube. Το θέμα θα είναι μια μικρή βόλτα στον Εξαπλάτανο. Λοιπόν, αυτό είναι το δημοτικό του Εξαπλατάνου. Ναι, από εδώ είναι η κεντρική είσοδος για να μπει στην αυλή. Νάτι. Αυτό εδώ είναι το γυμναστήριο. Η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων. Και αυτό είναι το μνημείο του Εξαπλατάνου. Όχι το μνημείο, ένα μνημείο έξω από το σχολείο, όπου έρχονται τα παιδιά και του Λυκείου και του Γυμνασίου και του Δημοτικού για κατάθεση. Για την παρέλαση. Λοιπόν, θα πάμε για τα πλάγια. Από εδώ θα μπούμε. Δεν μπορώ να κάνω όλο τον κύκλο. Λοιπόν, θα μπούμε από εδώ, θα σας δείξω και από τα πλάγια πως είναι. Θα δείτε και το δημοτικό, θα σας δείξω από πού μπαίνανε παλιά τα παιδιά, οι μαθητές, μέσα στο κτίριο. Λοιπόν, πάμε. Μέσα στο σχολείο υπάρχει αυτό εδώ το μικρό εκκλησάκι. Να το οποίο το συντηρούν οι καθηγητές και οι μαθητές όποτε μπορούν. Λοιπόν, εδώ η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων και εδώ είναι οι βρύσες και εκεί πέρα είναι η αίθουσα του ολοημέρου, το ολοήμερο σχολείο. Λοιπόν, αυτό είναι το κτίριο, το δημοτικό. Λοιπόν, επάνω είναι και κάτω είναι οι τάξεις πρώτη, δευτέρα, τρίτη. Και πάνω είναι η τετάρτη, η πέμπτη και η έκτη. Δεν φαίνονται καθαρά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, από εδώ μπαίνουν παλιά οι μαθητές. Εδώ πέρα ήταν κενό αυτό, δεν υπήρχε τίποτα. Και μπαίνουν από εκείνη την πόρτα. Λοιπόν, τώρα αυτό έχει κλειστεί, έχει αποκλειστεί σαν αυλή. Και μπαίνουν από εδώ, από την κεντρική. Αυτή είναι η κεντρική πόρτα. Λοιπόν, αυτό. Πάμε, αυτή είναι η αυλή που παίζουν μπάσκετ, τα παιδιά. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο γραφείο, στο ιατρείο και στο σπίτι του Λουντέμι, το ιατρείο του... Λοιπόν, ναι, πάμε. Θα σας δείχνω και τη διαδρομή όπως πηγαίνουμε, γιατί λογικό είναι το θέμα, λέει, έχει μια μικρή βόλτα στον Εξαπλάτανο. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα απέναντι. Ξέρω δεν φαίνεται καθαρά γιατί είναι από την κάμερα του κινητού. Λοιπόν, αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος του Εξαπλατάνου, δεν ξέρω αν φαίνεται. Και τώρα κατευθυνόμαστε προς το ιατρείο του Λουντέμι. Λοιπόν, τώρα φτάνουμε κοντά στο ιατρείο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτό είναι το πρώτο και δεύτερο νηπιαγωγείο του Εξαπλατάνου. Αυτή είναι η κεντρική είσοδος. Και πάμε να σας δείξω και την αυλή του. Αυτή εδώ είναι η αυλή του, νομίζω φαίνεται. Το κιόσκι. Εδώ πέρα, η αυλή, οι τραμπάλες, οι κούνιες κτλ. Και εδώ πέρα είναι η πίσω πόρτα, η οποία μπορούν να βγαίνουν και να μπαίνουν τα παιδιά στην αυλή. Αυτό. Από εδώ είναι η πίσω μεριά, όχι είσοδος του ιατρείου του Λουντέμι. Ελπίζω να ξέρετε όλοι το Μενέλο Λουντέμι.
Έχει γράψει μερικά βιβλία. Λοιπόν, αυτό είναι το ιατρείο του. Το σπίτι του έχει περίπου μερικούς μήνες, δηλαδή ένα χρόνο. Εδώ πέρα ήταν το σπίτι του, στο κενό. Πριν περίπου ένα χρόνο το γκρεμίσανε για λόγους ασφαλείας. Λοιπόν, γιατί πέρσι εδώ πέρα φυσούσε, έβρεχε πολύ και υπήρχε κίνδυνος να χτυπήσει κάποιος περαστικός. Λοιπόν, αυτή είναι η είσοδος, η είσοδος από κάτω, η κεντρική πόρτα που μπαίνει στο ιατρείο του Λουντέμι. Τώρα αυτό έχει γίνει σύλλογος, μορφωτικός σύλλογος Εξοπλατάνου, Μενέλαος Λουντέμις. Το καλοκαίρι, τον Αύγουστο συγκεκριμένα, δεν θυμάμαι τώρα ποια ημερομηνία, γίνονται στην Εξοπλάτανο τα Λουντέμια, στο γυμνάσιο εκεί που θα σας πάω σε λίγο. Λοιπόν, αυτό. Δείτε το. Δίπλα δεν θυμάμαι τι ήτανε. Ναι. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Ευθεία. Δείτε το δρόμο. Να ξέρετε ότι περνάνε και περαστικοί άνθρωποι, είναι πρωί, περνάνε αμάξια. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε τώρα στην εκκλησία. Ναι. Επαναλαμβάνω, μερικές φορές που χτυπάει ο ήλιος στη κάμερα του κινητού μπορεί να μην φαίνεται τίποτα, αλλά λογικό, γιατί το κινητό δεν είναι και καινούριο, δεν είναι και τόσο καλό. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτή είναι η εκκλησία, η κεντρική πόρτα της εκκλησίας. Της εκκλησίας Αγίου Γεωργίου. Από εδώ είναι η κεντρική πόρτα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω και από την πίσω μεριά και άμα είναι ανοιχτή η πόρτα θα μπούμε και μέσα. Η πόρτα της αυλής, όχι η πόρτα της εκκλησίας, γιατί αυτό ναι. Από εδώ στρίβουμε αριστερά και όχι, η πόρτα κλειστή είναι. Δεν πειράζει. Πάμε τώρα να σας δείξω τον παιδικό σταθμό. Αυτή είναι η πίσω μεριά της αυλής, ότι μπορείτε να διακρίνετε. Ναι. Τώρα πάμε στον παιδικό σταθμό. Νομίζω δεν έχει λειτουργήσει ξανά πριν από μερικά χρόνια. Είχε γίνει, όχι, έχει να λειτουργήσει μερικά χρόνια. Από όσο ξέρω. Νάτος. Από εδώ είναι η κεντρική είσοδος όπου τα παιδιά μπαίνουν στην αυλή. Όχι, ξαναλειτουργεί. Γιατί βλέπω χριστουγεννιάτικα στολίσανε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Δεν φαίνεται τίποτα εντωμεταξύ νομίζω. Τέλος πάντων, αν μπορείτε να διακρίνετε κάτι, αυτή η πόρτα εκεί πέρα είναι η κεντρική πόρτα που μπαίνουμε στο κτίριο, στο σχολείο. Και αυτή εδώ γύρω γύρω είναι η αυλή του. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο γυμνάσιο. Επαναλαμβάνω, ο χρόνος μου είναι περιορισμένος για το βίντεο. Νομίζω 10 λεπτά είναι και έχουμε φτάσει ήδη στα 9. Εύχομαι να μην είναι 10 λεπτά.
Εντάξει, δεν είναι 10 λεπτά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τώρα φτάνουμε στην Ανηφόρα, στο δεύτερο περίπου κεντρικό δρόμο, η οποία φτάνει προς το γυμνάσιο. Ό,τι μπορείτε να διακρίνετε, γιατί χτυπάει ακριβώς ο ήλιος χτυπάει στη κάμερα του κινητού και γυαλίζει λίγο. Να, θα προσπαθώ να περνάω συνέχεια από σκιές για να σας δείχνω το δρόμο. Λοιπόν, ναι. Βλέπετε, αυτή είναι η Ανηφόρα. Λοιπόν, από εδώ πέρα υπάρχουν ένα σταυροδρόμι υπάρχει. Και αριστερά και δεξιά που να πάμε θα βγούμε πάλι στο γυμνάσιο. Λοιπόν, προχωράμε. Είμαι με το ποδήλατο αυτή τη στιγμή, γιατί όπως σας είπα και πριν, ο χρόνος μου είναι περιορισμένος, γιατί υπάρχει και ένα όριο και ένα χρονικό όριο στο βίντεο. Αν μπορείτε να δείτε μπροστά, στο βίντεο, μπροστά μου είναι το υδραγωγείο του Εξαπλατάνου. Δείτε το υδραγωγείο. Έγινε. Προχωράμε. Εν τω μεταξύ έχει ήλιο και με χτυπάει και εμένα στα μάτια, οπότε δεν μπορώ να δω και τι βγάζω. Λοιπόν, να το υδραγωγείο του Εξαπλατάνου, μισό λεπτάκι. Να το. Γιατί νομίζω μπερδεύτηκα. Τέλος πάντων, πάμε αριστερά να βγούμε στο γυμνάσιο τώρα. Να το, εγώ το βλέπω μπροστά μου. Αν μπορείτε, να το. Λοιπόν, το γυμνάσιο Λύκειο του Εξαπλατάνου, αυτό μόλις βγούμε, δεν θα είναι η κεντρική η πόρτα, αυτή που βγαίνει, που εμφανίζεται απευθείας. Γεια σας. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, εδώ πέρα μένουν, λοιπόν, περαστικοί είναι, μιλάνε. Δεν μπορώ να τους πω κιόλας να τους διακόψω για να περάσω εγώ να κάνω το βίντεο. Αλλά τέλος πάντων, λοιπόν, αυτή δεν είναι η κεντρική πόρτα που πας στην αυλή. Αυτή είναι μια απλή πόρτα για να βγαίνεις. Λοιπόν, εδώ θα κάτσουμε λίγο. Το κτίριο είναι υπερβολικά μεγάλο. Κάτω, νομίζω, δεν θυμάμαι καλά, είναι η πρώτη, Δευτέρα και Τρίτη γυμνασίου και πάνω είναι η πρώτη, Δευτέρα και Τρίτη λυκείου. Θα πάμε και από τη μέση μεριά, εδώ πέρα μπορούμε να μπούμε.
Αλλά όχι από αυτή την πόρτα, από την άλλη μεριά θα μπούμε. Λοιπόν, πάμε. Θα σας δείχνω και την αυλή ταυτόχρονα. Τώρα βγαίνουμε στο κεντρικό δρόμο που πάνε για Χρυσή. Δεν μπορούμε να πάμε εμείς να σας το δείξω. Μπορεί να σας το δείξω σε ένα άλλο βιντεάκι μου. Το δεύτερο γειτονικό χωριό μας εκτός από τη Χρυσή είναι και η Μιλιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα φτάσαμε στην αυλή. Δεν μπήκαμε μέσα. Φυσάει κιόλας λίγο, να ξέρετε. Λοιπόν, μπορεί να μην ακούγομαι καθαρά, αλλά αυτή είναι η αυλή. Εδώ πέρα γίνονται τα λουντέμια που σας είχα πει πριν στο ιατρείο, όταν ήμασταν και στο σπίτι του λουντέμια. Αυτό είναι το γυμνάσιο. Εδώ πέρα γίνονται κάθε χρόνο τον Αύγουστο τα λουντέμια, βρέξει χιονίσει. Λοιπόν, εντάξει. Αυτό είναι το κιόσκι του Εξαπλατάνου, του Λυκείου του Εξαπλατάνου, του Γυμνασίου Λυκείου Εξαπλατάνου. Λοιπόν, τώρα εδώ θα σταματήσω και θα μπω μέσα να κάνουμε μια περιγραφή για το χώρο. Λοιπόν, και ήρθαμε, αυτό είναι το μικρό δασάκι του Εξαπλατάνου. Ναι. Το μικρό δασάκι που πάει, αυτό εδώ μπροστά μας είναι όλο. Τέλος πάντων, πάμε μέσα. Αυτή είναι η πόρτα όπου μπαίνουν οι μαθητές το πρωί. Και αυτή είναι η πόρτα επίσης που κόβουν εισιτήρια για τα λουντέμια. Τώρα σας περιγράφω και για τα λουντέμια, σας λέω, γιατί είμαστε και στο χώρο που πραγματοποιούνται κάθε χρόνο. Πριν από περίπου 5 χρόνια, πιο λίγα, γινόντουσαν στην κεντρική πλατεία Εξαπλατάνου, όπου θα πάμε μετά σε λίγο, μόλις φύγουμε από αυτό το χώρο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μοναδικό κιόσκι. Εδώ πέρα κάθονται οι μαθητές το πρωί, παίζουν, γελάνε κτλ. Αυτός είναι εδώ πέρα. Είναι πολύ ωραία στολισμένη η αυλή. Έχει και γήπεδο ποδοσφαίρου. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Χτυπάει και ο ήλιος όπως είδατε πριν. Είναι πάρα πολύ ωραία στολισμένος χώρος. Ναι. Εκεί κοιμάται επίσης και ένα σκυλί. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα είναι, όπως είπα πριν, και λίγα δεντράκια. Τα συντηρούν οι καθηγητές όσο μπορούν και βοηθούν και οι μαθητές. Αυτό εκεί πέρα είναι η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, το γυμναστήριο, το γήπεδο του μπάσκετ, όπως μπορείτε να διακρίνετε. Εκεί πέρα είναι οι τουαλέτες. Λοιπόν, και αυτή είναι η κεντρική πόρτα. Γυμνάσιο Λύκειο του Εξαπλατάνου. Ονομάστηκε το σχολείο. Όχι, δεν ονομάστηκε. Τίποτα. Λοιπόν, από εδώ είναι αυτή η κεντρική πόρτα. Κάθε πρωί οι μαθητές από εδώ πέρα μπαίνουνε, πάνε για μάθημα, βγαίνουνε. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πόρτα από την άλλη μεριά του μπροστίνη. Πάμε να σας δείξω. Λοιπόν, αυτό όπως σας είπα και πριν είναι ένα μικρό δρομάκι. Δεν σας είπα πριν, τώρα σας το λέω. Είναι ένα μικρό δρομάκι το οποίο οδηγεί στην άλλη μεριά. Λοιπόν, από εδώ υπάρχει και μια άλλη πόρτα η οποία είναι κλειδωμένη εδώ και μερικούς μήνες. Λοιπόν,
Αυτή είναι η δεύτερη πόρτα. Και από εδώ πέρα μπαίνουν και βγαίνουν οι μαθητές. Ναι. Λοιπόν, τώρα πάμε μπροστά να πάρουμε το ποδήλατο μου και να πάμε στην πλατεία. Φτάσαμε ξανά στο χώρο υποδοχής. Ναι. Εδώ που μπαίνουμε πάλι. Και ξαναβγήκαμε στο κεντρικό δρόμο. Με το δασάκι το ίδιο πριν, όπως είπαμε και προηγουμένως. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η ώρα εντωμεταξύ είναι 11 και 5. Φυσάει κιόλας. Από εδώ πάμε για τη Μιλιά. Και Κωνσταντία, Μιλιά, Νερόμυλο και μετά πάει. Δεν θυμάμαι τα χωριά με τη σειρά. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος του Εξυπλατάνου. Λοιπόν, περνάμε απέναντι. Αυτά εκεί είναι τα μνήματα. Κημητήρια Εξυπλατάνου. Ο κεντρικός δρόμος του Εξυπλατάνου είναι πάρα πολύ μεγάλος. Ονομάζεται, επειδή ξέρω δεν υπάρχουν οδοί στα χωριά, έχει ονομαστεί κεντρικός δρόμος Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τέλος πάντων, προχωράμε. Και τώρα φτάνουμε στο χωριό. Γεια σου, καλά. Χαιρετώ και περαστικούς, γιατί είμαι πολύ ευγενικό παιδί. Που λέω πλάγανα. Είμαι πολύ ευγενικό παιδί. Λοιπόν, φτάσαμε στην κεντρική πλατεία Εξυπλατάνου. Λοιπόν, δείτε τα μαγαζιά. Τι μαγαζιά δηλαδή? Δεν μπορώ να σας πω τις ονομασίες των μαγαζιών, τις ξέρω. Λοιπόν, αλλά δεν κάνουμε διαφήμιση. Λοιπόν, φτάσαμε στην πλατεία του Εξυπλατάνου. Ναι. Είναι στολισμένη χριστουγεννιάτικα. Λοιπόν,
Πάμε πάλι στο χώρο από εκεί που ξεκινήσαμε, στο δημοτικό. Παλιά, ο Εξαπλάτανος, πολύ παλιά, είχε και αστυνομικό τμήμα. Δεν θυμάμαι τώρα την τοποθεσία του για να πάω να σας το δείξω, αλλά αυτό το ξέρω, είχε και αστυνομικό τμήμα παλιά, τέλος πάντων. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ, δείξω να το μνημείο, το χώρο της αυλής. Τέλος πάντων, λοιπόν, τελειώσαμε. Θα ήθελα να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου για να ενημερώσετε για το καινούργιο βίντεο. Άμα θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο. Κάντε και μια κοινοποίηση όπου θέλετε, στο Facebook, στο Instagram. Αυτό. Λοιπόν, γεια σας. Γράψτε με επίσης, όχι γεια σας, μετά θα σας πω. Γράψτε με επίσης στο Facebook, Diamas Softcheese στα αγγλικά. Στο Facebook γράψτε μου και τι βίντεο θέλετε να κάνω την επόμενη φορά. Και θα τα συγκρίνω και όποιο είναι πιο καλύτερο και πιο καλύτερο θα σας το δείξω, θα σας το κάνω. Γεια σας από μένα, θα τα πούμε την επόμενη φορά.